Γεια σας, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Θα μιλήσω εγώ λίγο στα ελληνικά. Με συγχωρείτε, τα ελληνικά μου δεν είναι τέλεια, αλλά θα προσπαθήσω. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε την Ισαβέλ Ριονόβο από την Πορτογαλία. Η Ισαβέλ γεννήθηκε στο Πόρτο το 1972, είναι κάτοχος διδακτορικού στη συγκριτική λογοτεχνία και διδάσκει δημιουργική γραφή και θεωρία λογοτεχνίας, κινηματογράφου και άλλων τεχνών, ενώ έχει πολυαρίθμες ακαδημικές δημοσιεύσεις. Έχει γράψει μυθιστορήματα, συλλογές διηγημάτων και μία βιογραφία. Το μυθιστόρημά της, «Παριζιανικός δρόμος, μία βροχερή μέρα», είναι υποψήφιο για το βραβείο ΠΕΝ του 2020 και το βραβείο λογοτεχνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2021. Είναι το πρώτο βιβλίο της που μεταφράζεται στα ελληνικά από εκδόσεις Βαχλικών. Θέλω να ευχαριστήσω την Πρεσβεία της Πορτογαλίας και του Ινστιτούτο Καμόες για την υποστήριξή τους που είμαστε εδώ και για το Ινστιτούτο Σερβάντες βέβαια που μας φιλοξενεί σήμερα. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση γιατί είναι ένα αφιέρωμα στον Καμόες που όλοι μας αγαπάμε και η Ισαβέλ μόλις εκδόθηκε την προηγούμενη εβδομάδα την βιογραφία του Καμόες, το οποίο το έχει μελετήσει για πολλά χρόνια. Και έχουμε την τιμή που μας πει σήμερα λίγα λόγια γι' αυτό. Ευχαριστώ πολύ και την αφιλώ τα λόγια. Muito boa tarde a todos. É uma honra ter sido convidada a participar nesta edição do Festival Leia e é uma honra poder estar aqui a apresentar-vos a biografia do nosso poeta maior Luís de Camões, no ano em que se comemora o seu 5º centenário de nascimento, ele que chamou à Grécia a Clara Grécia, clara não só no que tem a ver com a sua luz, a sua beleza natural, mas clara por causa da sua cultura, por causa do seu papel na história cultural da Europa. Καλησπέρα σας. Ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για την πρόσκληση που μου κάνατε. Με τιμά πάρα πολύ το Ινστιτούτο Καμόης και η Πρεσβεία και στο οποίο θα παρουσιάσω και το βιβλίο μου σήμερα. Μάλιστα πρόκειται να τιμήσουμε χάρη σε αυτό το βιβλίο τα 500 χρόνια από την γέννηση του Καμόης. Θα ήθελα να τονίσω ιδιαίτερα αυτό το φως, το πόσο φωτεινή είναι η Ελλάδα, όχι μόνο λόγω του φωτός που βλέπουμε γύρω μας, αλλά φυσικά και της κουλτούρας της και του ρόλου που παίζει στην ιστορία και στον πολιτισμό της Ευρώπης. Então, Luís Vaz de Camões é para os portugueses o nosso poeta maior. É também uma lenda, é um mito, é um símbolo. E cada época leu o seu Camões, cada época interpretou o seu Camões, de modo que Camões existem muitos. E eu trago aqui alguns. Por exemplo, na primeira linha ao meio, temos um Camões clássico representado com a coroa de louros de símbolo de poeta e ao mesmo tempo com a armadura, porque também foi soldado. Por exemplo, no canto superior direito temos já um cartoon atual a brincar com este Camões que aparece em t-shirts, que aparece em gadgets diversos. Λοιπόν, ο Λουίς ντε Καμόης είναι για εμάς τους Πορτογάλους ο μεγαλύτερος ποιητής και θα έλεγα πως είναι θρύλος και ένας μύθος. Κάθε εποχή
κάθε γενιά θα έλεγα ότι έχει διαβάσει και έχει μελετήσει και ερμηνεύσει το δικό της Καμόης και γι' αυτό έχουμε και πάρα πολλούς. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι, όπως βλέπετε στη διαφάνεια, υπάρχουν διάφορες φυσιογνωμίες, διάφορες φιγούρες του Καμόης. Στην πρώτη σειρά, για παράδειγμα, θα δείτε τον Καμόης, ο οποίος φοράει και τις δάφνες. Είναι η φιγούρα καθαρά ενός ποιητή και έχει και τη στολή. Ενώ ακριβώς δεξιά βλέπουμε μια καρικατούρα. Και είναι ακριβώς αυτό το οποίο εγώ ήθελα να μελετήσω μέσα από το έργο μου, δηλαδή τη φυσιογνωμία ενός ανθρώπου που υπήρξε, δηλαδή την πραγματική φυσιογνωμία ενός ανθρώπου. Eu quis descobrir o homem real que existiu antes de todos estes mitos. Ήθελα λοιπόν, όπως σας είπα, να ανακαλύψω τον πραγματικό άνθρωπο, τον άνθρωπο που υπήρχε μέσα από όλους αυτούς τους μύθους. Camões pertenceu a uma família da pequena nobreza sem título nem propriedades. E a sua condição de membro de uma nobreza de armas empobrecida vai marcar a sua existência. É impossível saber o dia exato do seu nascimento. Há um registro de 1550 que lhe dá, em 1550, 25 anos, e isso leva-nos a situar o seu nascimento mais ou menos em 1524. Relativamente à naturalidade, Camões pode ter nascido no Porto, é uma das conclusões a que eu cheguei na minha biografia, ou em Coimbra, que está aqui representada numa imagem antiga, e no Mosteiro de Santa Cruz. Um tio de Camões era prior no Mosteiro de Santa Cruz e era reitor da universidade, e Camões pode ter feito estudos de Direito, mas sem ter obtido nenhum grau académico. Também em Coimbra, Camões associou-se à vida tumultuosa dos estudantes e viveu os seus primeiros amores. Λοιπόν, λίγα πράγματα για τον Καμόης τώρα. Ανήκε σε μια οικογένεια αριστοκρατική βέβαια, αλλά ταπεινή, δεν ήταν από τα ανώτερα κοινωνικά στρώματα. Δεν είχε τίτλο και δεν είχε περιουσία. Τώρα, το να είσαι μέλος μιας τέτοιας εξαθλιωμένης, θα λέγαμε, αριστοκρατικής οικογένειας, των όπλων βέβαια, είναι κάτι που θα τον σηματοδοτήσει και θα του αφήσει κάτι σε ολόκληρη τη διάρκεια της ζωής του. Δυστυχώς δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς πότε ακριβώς γεννήθηκε. Υπάρχουν κάποια έγγραφα και κάποιες μαρτυρίες ότι γεννήθηκε γύρω στο 1550, λέγεται ότι ήταν μάλλον 24 με 25 χρόνων. Και αυτό ακριβώς είναι μια πληροφορία που έχουμε και τη χρησιμοποιώ και εγώ στο βιβλίο μου. Τώρα, όσον αφορά τον τόπο γέννησης, ο Καμόης θα μπορούσαμε να πούμε ότι είτε έχει γεννηθεί στο Πόρτο, είτε στην Κουίμπρα. Όπως και να έχει όμως και όπως βλέπετε και στη διαφάνεια, η Κουίμπρα ήταν γι' αυτόν ένα μέρος όπου μάλλον έζησε, αν μου επιτρέπετε ο όρος, ανθισμένα νιάτα, δηλαδή τη νιώτη του. Και θα δούμε και στη συνέχεια, γιατί θα μας πει περισσότερα η συγγραφέας. Απλά ο θείος του Καμόης είχε ένα θείο που ήταν ηγούμενος σε ένα μοναστήρι, στη Σάντα Κρούς, όπως φαίνεται, και ήταν και πρίτανος στο πανεπιστήμιο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι έκανε κάποιες νομικές σπουδές, όμως δεν έλαβε ποτέ κάποιο πτυχίο. Και ένα επίσης εξίσου σημαντικό είναι ότι στην Κουίμπρα είχε αναπτύξει ένα είδους πολυτάραχη ζωής ανάμεσα στους φοιτητές και εκεί έζησε και τους πρώτους έρωτες της ζωής του. Camões vai para Lisboa com cerca de 20 anos e é escudeiro, ou seja, vai ser criado em casa de algum fidalgo. Ao mesmo tempo, sabemos que usou o seu talento para compor, para escrever a pedido de outrem. Ele escrevia para outras pessoas cartas, requerimentos, petições, contratos, epitáfios e até poemas. Ou seja, muitos poemas de amor, muitos poemas amorosos e dedicados a damas
podem não ter sido dedicados a amadas de Camões, mas sim terem sido obras de encomenda. Também há poemas que foram escritos e vendidos, por exemplo, a troco de uma camisa ou a troco de comida, o que para nós hoje pode parecer estranho, mas os primeiros biógrafos admitiram isso sem problema, porque para eles a prática não era estranha. Ao mesmo tempo que frequentou salões de fidalgos em Lisboa, Camões também frequentou o submundo da capital, convivendo nas ruas, nas tabernas, nos lupanares, com as classes mais baixas da sociedade, vivências de que deixou registro nas suas cartas em prosa e no seu teatro. Era desordeiro, era jogador, um jogador viciado, perdia muito, endividava-se e terá contraído uma doença sexualmente transmissível, a sífilis, que na altura não se chamava sífilis, tinha outro nome, era o mal serpentino. Λοιπόν, ο Καμόης έφτασε λοιπόν στη Λισαβόνα σε ηλικία περίπου 20 ετών. Θα λέγαμε, του είχε δοθεί κάποιος χαρακτηρισμός ακόλουθος, ίσως στα αρχαία του τελωνίου, κάτι που δείχνει που μάλλον ήταν υπηρέτη σε κάποιο ευγενή, δεν είχε κάποιο αξίωμα. Όμως, ο Καμόης είχε ένα ταλέντο και αυτό το ταλέντο ήταν που το χρησιμοποίησε για να μπορέσει να επιβιώσει. Και πώς το έκανε αυτό? Έγραφε για άλλους, έγραφε γράμματα, διάφορες επιστολές, συμβόλαια, ακόμα και επιγραφές σε τάφους και ποίηματα. Υπήρχαν πολλά άτομα τα οποία ήθελαν να αφιερώσουν κάποιο ποίημα και γι' αυτούς τα έγραφε επίσης ο Καμόης. Ή αφιέρωνε πράγματα σε γυναίκες. Και υπήρξαν εκείνη την εποχή πολλές απαγγελίες. Επίσης, κάτι που έκανε ο Καμόης και ήταν ιδιαίτερα γνωστός στους βιογράφους του εκείνη την εποχή, ήταν ότι έγραφε με αντάλλαγμα κάποιο πουκάμισο ή ακόμα και φαγητό. Αυτό δεν ήταν περίεργο, δηλαδή έδινε τα ποίηματά του ή διάφορα κείμενα και ήταν κάτι από αρκετούς αξιοπρεπές, δηλαδή μια απασχόληση αξιοπρεπής για την εποχή. Κάτι άλλο που μας ανέφερε ήταν ότι σύχναζε σε σαλόνια ευγενών, από την άλλη όμως είχε σχέσεις και με τον υπόκοσμο, δηλαδή μπορούσε να συνυπάρξει και με ανθρώπους κατώτερου επίπεδου, σε ταβέρνες, ακόμα μας ανέφερε και τα πορνεία ή τις κατώτερες κοινωνικές τάξεις, αλλά όλα αυτά ήταν που του έδωσαν στην ουσία την εμπειρία για να καταγράψει την πρόζα του, τα έργα του, ακόμα και θέατρο. Βέβαια, συνθέτουν όλα αυτά μια προσωπικότητα, ένα ταραχοποιό στοιχείο, Τζογαδόρο, ο οποίος είχε χάσει πάρα πολλά, χρεώθηκε και λόγω του έκλειτου βίου του είχε προσβληθεί και από σύφυλλη. Há uma relação amorosa que o vai prejudicar. Os primeiros biógrafos de Camões deram forma escrita a uma tradição anterior que fazia referência aos amores do poeta com uma dama do paço da rainha, com uma dama de palácio, e apontaram esses amores como a causa primeira dos seus desterros. E sempre que falou em verso da sua partida do reino, Camões de facto atribuiu a causa da sua andança, da sua peregrinação pelo mundo aos seus amores infelizes. O que se passa é que a amada de Camões, temos aqui à direita o seu túmulo na cidade de Aveiro, à esquerda não é a amada de Camões, é Inês de Castro, personagem dos Lusíadas, mas a amada de Camões pertencia a uma família rica, de categoria social superior, e esses amores terão sido descobertos e causaram escândalo. O escândalo foi suficiente para Camões ser desterrado no Ribatejo e depois no norte da África, certamente em Ceuta, na cidade de Ceuta, por volta de 1548. Segundo dois testemunhos, Camões perdeu o olho direito numa situação de combate naval e da forma menos gloriosa possível num acidente a quando do disparo de uma peça de artilharia.
Σε αυτό το σημείο η συγγραφέας μιλά για μία αγάπη που στην ουσία τον έβλαψε, τον Καμόης, και μάλιστα δίνεται από τους πρώτους βιογράφους του ότι ήταν γνωστή μια κυρία από το Πάσο του Παλάσιου, την οποία την θέλησε πολύ, αλλά δεν κατάφερε να την αποκτήσει ή να έχει κάποιες σχέσεις μαζί της, και μάλιστα αυτός ήταν ο λόγος που έφυγε από το βασίλειο τελικά. Οι βιογράφοι μάλιστα αποδίδουν ότι ήταν από τους πρώτους ατυχείς ή δυστυχείς έρωτες του Καμόης. Και ο λόγος είναι ακόλουθος. Η αγαπημένη του λοιπόν ανήκε σε μια πλούσια οικογένεια της ανώτερης κοινωνικής τάξης, και όταν αυτό αποκαλύφθηκε, αποτέλεσε σκάνδαλο. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν εξορίστηκε αρχικά, πήγε στο Ριμπατέζου και αργότερα πήγε βόρεια της Αφρικής, γύρω στο 1548, και σίγουρα από ό,τι αναφέρεται στην Θέουτα. Βέβαια, μας έδειξε στη διαφάνεια, μπορούμε να δούμε αριστερά, αυτό είναι της da sua manta, não é? Sim, da direita, sim. Δεξιά είναι το επιτύμβιος είναι της ερωμένης του, όπως θα δούμε. Και não outra coisa mais precisa, mas só que o túmulo. Sim, o túmulo. Απλά μας δείχνει τον τάφο της ερωμένης. Συνεχίζει λέγοντας ότι ο Καμόης, εξόριστος πλέον, και σύμφωνα με τις μαρτυρίες, έχασε το δεξί του μάτι σε μία ναυμαχία, και μάλιστα με έναν ατυχές τρόπο, όταν εκτοξεύθηκε κάποιο κομμάτι από πυρομαχικά. Ferido, Camões regressou a Lisboa, continua pobre, a sua amada casou, está mutilado e vai reincidir na vida de Boémia, envolvendo-se em incidentes cada vez mais violentos. No ano de 1552 vai envolver-se num incidente realmente grave. Durante uma procissão em Lisboa, um criado do rei atravessava a cidade a cavalo, que atravessava uma praça. Dois cavaleiros mascarados acercaram-se desse funcionário do rei e começaram a insultá-lo. Camões reconheceu nos mascarados dois amigos seus e atacou e feriu o cavaleiro com a sua espada. E, como consequência, foi encarcerado na prisão. E o que tem à esquerda é o documento da Carta de Perdão que o vai libertar. Λοιπόν, επιστρέφουμε τώρα στη Λισαβόνα. Συνεχίζει να είναι δυστυχώς φτωχός. Η ερωμένη του παντρεύτηκε, η αγαπημένη του μάλλον, γιατί η ερωμένη δεν κατάφερε να γίνει. Ο ίδιος ήταν ακροτηριασμένος και όλα αυτά τον οδήγησαν να επιστρέψει στην ποέμικη ζωή του, στο πρώτερο βίο του. Εμπλέκεται λοιπόν σε πιο βία περιστατικά, σε πιο επικίνδυνα περιστατικά, και μάλιστα αναφέρεται ότι το 1552 είχε κάτι πολύ σοβαρό συνέβη. Κατά τη διάρκεια μιας εκπομπής στη Λισαβόνα, ένας υπηρέτης του βασιλιά διέσχιζε την πλατεία και ήταν έφυπος. Τότε δύο μασκοφόροι ιππείς τον πλησίασαν και άρχισαν να τον προσβάλλουν, και έτσι ξεκίνησε μια διένεξη μεταξύ τους. Τότε ο Καμόης κατάλαβε πως αυτοί οι δύο μασκοφόροι ήταν φίλοι του, και γι' αυτό το λόγο πήρε ένα σπαθί, αυτό που μας απεικονίζεται, και τους τραυμάτισε. Ως συνέπεια όλων αυτών ήταν να οδηγηθεί στην φυλακή. Αριστερά, στη διαφάνεια, φαίνεται το γράμμα, η επιστολή συγχώρεσης που αργότερα του δόθηκε για την απελευθέρωσή του από τη φυλακή. Ele consegue uma espécie de comutação da pena a troco de embarcar para a Índia como soldado, o que faz apenas 15 dias depois de sair da prisão. Pode traduzir este bocadinho? Λοιπόν, όπως σας ανέφερα, έλαβε ένα είδος ελαφριάς ποινής. Το αντάλλαγμα όμως ήταν να φύγει για την Ινδία ως στρατιώτης, κάτι που έκανε 15 μέρες μόλις αφέθηκε ελεύθερος. Aqui mostro gravuras
que ilustram algumas passagens de Os Lusíadas, a obra que Camões publicou, um poema heroico que é imitação das epopeias clássicas gregas e romanas. Os Lusíadas narram a viagem de Vasco da Gama, que temos aqui na imagem à direita a ser recebido pelas ninfas na Ilha dos Amores, a viagem do português Vasco da Gama que culminou na descoberta do caminho marítimo para a Índia. Claro que Camões serviu-se para os Lusíadas das suas próprias experiências de viagem para a Índia, uma viagem que era duríssima, que durava 6 meses, quando tudo corria bem, e que era marcada pela fome, por várias doenças, por tempestades terríveis. Σε αυτή τη διαφάνεια είναι πολύ χαρακτηριστικές οι γραβούρες που απεικονίζουν κάποια αποσπάσματα από το πολύ γνωστό έργο της Λουσιάδας, που είναι ένα ποίημα ηρωικό και απομίμηση στην ουσία και μίμηση των ρωμαϊκών κλασικών, ελληνικών και ρωμαϊκών έργων και επών, που στην ουσία αφηγούνται το ταξίδι του περιηγητή του Πορτογάλου Βάσκο ντε Γκάμα και μας αναφέρει χαρακτηριστικά ότι στα άκρα δεξιά η γραβούρα είναι ο Βάσκο ντε Γκάμα με κάποιες νύφες από ένα από τα ταξίδια του. Και μάλιστα είναι πολύ σημαντικό γιατί για τους Πορτογάλους, τους Λουζιάνους όπως τους αναφέρει, τα ταξίδια αυτά είναι η αποκάλυψη της θαλάσσιας διαδρομής. Στην ουσία τη χρησιμοποίησε ο Καμόης, αλλά περιέγραψε και δικές του εμπειρίες τις εμπειρίες του στη θάλασσα μέχρι τη στιγμή που έφτασε δηλαδή στην Ινδία. Τα ταξίδια αυτά μας αναφέρει η συγγραφέας ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Ήταν πιο εύκολα όταν ο καιρός ήταν πιο εύκολος. Συνήθως κρατούσαν γύρω στους 6 μήνες και αυτό που αντιμετώπιζαν σίγουρα ήταν η πείνα, διάφορες ασθένειες και φοβερές καταιγίδες. Camões chegou a Goa em 1553. Era outro mundo, completamente diferente do Ocidente, mas cheio de marcas ainda hoje visíveis das vitórias recentes dos portugueses, o que certamente o inspirou para a escrita dos Lusíadas. Temos, por exemplo, ali uma lápide a assinalar uma vitória portuguesa e estou ali embaixo a fotografar os restos da muralha dos muçulmanos. Camões embarcou em 2 expedições militares quase seguidas. Rapidamente se viu em problemas com o governador, com o vice-rei de então, por causa de umas trovas satíricas, de uns poemas satíricos que criticavam a corrupção e a devassidão que existiam em Goa. É preciso dizer que as trovas satíricas eram então penalizadas socialmente e ilegalmente e Camões sofreu as consequências disso. Φτάνει λοιπόν ο Καμόης στην Γκόα το 1553 και φυσικά ήταν ένας τελείως διαφορετικός κόσμος, άλλος κόσμος, τελείως διαφορετικός από την Δύση και γεμάτος από σημάδια θα λέγαμε, όπως αυτά που μπορείτε να δείτε στις φωτογραφίες από τα μέρη που και η ίδια επισκέφτηκε, τα οποία είναι χαρακτηριστικά, όπως βλέπουμε κυρίως και πάνω και κάτω, από τις νίκες που είχαν καταφέρει, που είχαν επιτύχει οι Πορτογάλοι και σίγουρα όλα αυτά ήταν για αυτόν σημάδια έμπνευσης. Στη συνέχεια μας αναφέρει ότι ο Καμόης φεύγει, σαλπάρει για την ακρίβεια, σε 2 μάλλον στρατιωτικές αποστολές που ήταν η μία σχεδόν μετά την άλλη. Πολύ γρήγορα βρίσκεται ξανά σε προβλήματα, σε διάφορους μπελάδες με τον κυβερνήτη και λόγω κάποιων σατυρικών τραγουδιών αυτή τη φορά, τα οποία επέκριναν και κατέκριναν τη διαφθορά που επικρατούσε και τις κολασίες της εποχής, ο Καμόης βρέθηκε σε δύσκολη θέση και πλήρωσε τις συνέπειες, γιατί όλα αυτά λοιπόν τα τραγούδια τιμωρούνταν και κοινωνικά, αλλά κυρίως νομικά. Αυτό μας ενδιαφέρει και γι' αυτό πλήρωσε τις συνέπειες. Για άλλη μια φορά. Camões foi encarcerado na prisão do Tronco de Goa, e este é o retrato dele na prisão. Este retrato foi descoberto em 1972
foi extraviado e foi agora reencontrado. Tive a sorte de o reencontrar e analisar, e a informação foi, consta do livro, serviu para a biografia. De seguida, depois de ter sido preso, Camões foi desterrado nas Molucas, mais concretamente na ilha de Ternate, onde se envolveu em mais combates. Στη συνέχεια λοιπόν ο Καμόης φυλακίστηκε στην φυλακή της Γκόα. Εδώ όπως θα δείτε υπάρχει και ένα πορτρέτο του στην φυλακή, το οποίο ανακαλύφθηκε το 1972. Το είχαμε χάσει, δεν υπήρχε και βρέθηκε και καταφέραμε να το αναλύσουμε. Και οι πληροφορίες που υπάρχουν, βάσει όλων αυτών, υπάρχουν και στο βιβλίο της συγγραφέως. Στη συνέχεια εξορίστηκε για άλλη μια φορά στα νησιά στην Ινδονησία, τα ονομάζει Μολούκας, και πιο συγκεκριμένα στο νησί Τερνάτ, στο οποίο συμμετείχε και σε περισσότερους αγώνες, αλλά και σε περισσότερες διαμάχες, θα λέγαμε. Regressou a Goa antes de 1560, encontrou um protetor no vice-rei Dom Francisco Coutinho, que lhe atribuiu o cargo de provedor dos defuntos na viagem da China portuguesa, que era então Macau. No regresso de Macau, vou saltar esta parte, no regresso de Macau sofreu um naufrágio junto ao delta do rio Mekong. Salvou-se, conseguiu salvar do naufrágio o manuscrito dos Lusíadas. E daí surgiu uma lenda, a lenda que nós portugueses ainda conhecemos, aqui representada nesta gravura do século XIX, de que Camões teria conseguido segurar o poema, o manuscrito do poema numa mão e nadar com a outra. O que é verdadeiro é que ele conseguiu salvar os Lusíadas, mas entretanto perdeu os espólios dos defuntos, que fazia parte do seu cargo, que ele tinha que guardar, que tinha que prestar contas, e no regresso a Goa foi novamente preso. Επιστρέφει λοιπόν στην Γκόα πριν από το 1560 και εκεί γνωρίζει έναν προστάτη, τον αντιβασιλέα Ντον Φρανσίσκο Κουτινιό, που του ανέθεσε το ρόλο του, λίγο περίεργος ρόλος, του διαχειριστή των νεκρών στο ταξίδι του προς την Κίνα, που είναι το σημερινό Μακάο. Κατά την επιστροφή του λοιπόν εκεί, δυστυχώς βίωσε όλο ένα ναυάγιο, και το οποίο ήταν για την ακρίβεια στο ποταμό Μεκόγκ. Αυτό βρίσκεται κάπου στην Ασία, αλλά δεν μας προσδιορίζει πού. Σύμφωνα με τον θρύλο, αναφέρεται ότι κατάφερε να σώσει το χειρόγραφο του Λουζιάντας, εξού και λέει ότι από τη μία κρατούσε στο ένα χέρι το ποίημα και από την άλλη προσπαθούσε να κολυμπήσει. Στην ουσία όμως, και αυτό είναι μια χαρακτηριστική γραβούρα όλων αυτών που πέρασε, στην ουσία όμως μας αναφέρει ότι έχασε τα λάφυρα που είχε υπό τη φύλαξή του από τους νεκρούς, όπως προανέφερε, και δυστυχώς συνελήφθη ξανά. Camões decidiu regressar a Lisboa, conseguiu passagem até à ilha de Moçambique, mas, alguns na viagem entre Goa e a ilha de Moçambique, o fidalgo que lhe deu boleia, digamos assim, cortou relações com ele e Camões ficou preso na ilha, que é lindíssima e ainda hoje tem muitos vestígios da época. Só se saía de barco ou para voltar para Goa ou para ir para Lisboa. Camões ficou 2 anos preso na ilha, até que a armada que veio nesse ano de Goa trouxe amigos. E esses amigos juntaram-se, cotizaram-se para saldar a dívida de Camões e para lhe pagar a viagem para Lisboa, e de modo que Camões conseguiu regressar. Ou seja, quando Camões falou em verso de uma vida pelo mundo em pedaços repartida, estava a dizer a verdade. Αποφασίζει λοιπόν στη συνέχεια να επιστρέψει στη Λισαβόνα. Η αλήθεια είναι ότι κατάφερε να φτάσει μέχρι το νησί της Μοζαμβίκης, αλλά κάπου στο ταξίδι ο Ευγενής με τον οποίο ήταν μαζί διέκοψε κάθε σχέση μαζί του, οπότε ο Καμόης για άλλη μια φορά βρέθηκε αυτή τη φορά αιχμάλωτος στο νησί. Το νησί, όπως μπορείτε να δείτε και από τις φωτογραφίες που μας παρουσιάζει η συγγραφέας, είναι πραγματικά όμορφο, αλλά
έχει ένα βασικό μειονέκτημα. Μπορούσε να φύγει κάποιος από εκεί μόνο με βάρκα και να πάει είτε στην Γκόα είτε στη Λισαβόνα. Οπότε, δυστυχώς, ο Καμόης έμεινε εκεί 2 χρόνια, μέχρι που ήρθε ο στρατός από την Γκόα και έφερε κάποιους φίλους του. Και εκείνοι, λοιπόν, συνέβαλαν στο να εξοφλήσουν το χρέος του Καμόης, με αυτά που μας είχε αναφέρει πριν, να του χρωστούσε τα λάθρα που είχε χάσει, και να πληρώσουν το ταξίδι του για να επιστρέψει στη Λισαβόνα. Και ήταν η πρώτη φορά που μίλησε και μας αναφέρει κάτι πολύ όμορφο, ότι η ζωή του στον κόσμο ήταν σπασμένη σε κομμάτια και αυτό ήταν αληθές. Αποδεικνύεται μέσα για άλλη μια φορά από το ταξίδι του και τον περιορισμό του στο νησί. Já em Lisboa, 17 anos depois de ter partido para o Oriente, Camões conseguiu publicar Os Lusíadas com a ajuda, com o patrocínio de uma família fidalga. O poema pretende ser a epopeia das As Armas e os Barões Assinalados, que é o verso inaugural dos Lusíadas, que foram por mares nunca antes navegados, e esses heróis que o poeta considerava superiores aos gregos e aos romanos, porque eram heróis reais e não mitológicos. Com o poema, Camões também pretendia incitar o jovem rei Dom Sebastião a reatar com o destino heroico para o qual Portugal estava talhado. Mas a publicação do poema também tinha uma finalidade muito pragmática, obter a sua reforma de soldado, digamos assim, que veio sob a forma de uma tensa. Uma tensa era uma pensão anual, bastante modesta, que mal dará para Camões sobreviver e que será sempre paga de forma irregular. E à direita temos o documento de atribuição dessa tensa anual. Depois do desastre da Batalha de Alcácer Quibir, em 1578, em que o próprio rei Dom Sebastião morre, sem deixar sucessor, há um período de luta pelo trono português que será ganho pelo rei espanhol Filipe II de Espanha, e serão 60 anos durante os quais Portugal estará sob o domínio espanhol. Camões morre em 1580 e morre com o sentimento de morrer com a sua pátria. Καταφέρνει λοιπόν και επιστρέφει στη Λισαβόνα 17 χρόνια μετά και καταφέρνει, χάρη στη βοήθεια μιας οικογένειας ευγενών, επιτέλους να δημοσιεύσει τους Λουζίαδες, το τόσο σημαντικό έργο του. Το ποίημα αυτό υποτίθεται πως είναι ένα έπος και μάλιστα μας αναφέρει και τους κάποιους στίχους «As armas ή os barões assinalados», που σε ελεύθερη μετάφραση θα λέγαμε τα όπλα και οι βαρόνοι που σημαδεύτηκαν, και μάλιστα αναφέρεται συγκεκριμένα από τις θάλασσες που πέρασαν και δεν είχαν ξαναταξιδέψει στις θάλασσες αυτές, τα μέρη αυτά. Ο Καμόης προσπαθεί να ενθαρρύνει τον βασιλιά να επιστρέψει πάλι στην Πορτογαλία και στην ουσία να συνεχίσει αυτό το ηρωικό πεπρωμένο, όπως ταιριάζει λοιπόν και στους Πορτογάλους. Όμως αυτό που τον ενδιαφέρει πιο πολύ είναι η έκδοση του ποίηματος, το οποίο στην ουσία έχει και ένα ρεαλιστικό σκοπό, θα λέγαμε. Ποιος είναι αυτός? Να δώσει στον Καμόη στη σύνταξη του στρατιώτη μία μορφή επιδόματος, που στην ουσία είναι μία μέτρια σύνταξη που παίρνει μεταβίας και επιβιώνει πολύ δύσκολα και του καταβάλλεται στην ουσία όχι με πολύ εύκολο τρόπο. Μετά λοιπόν από την καταστροφή στο Αλκασέρ Κιμπίρ το 1578 αναφέρει συγγραφέας πως ο ίδιος ο βασιλιάς πεθαίνει χωρίς δυστυχώς να αφήσει κάποιο διάδοχο. Και έτσι ακολουθεί μία περίοδος διαμάχης για την διαδοχή του θρόνου, τον οποίο στην ουσία θα κερδίσει ο Ισπανός Φελίπε ο δεύτερος της Ισπανίας. Και θα περάσουν 60 χρόνια, κατά την οποία η Πορτογαλία θα είναι υπό Ισπανική κυριαρχία. Δυστυχώς όμως, συνέχεια ο Καμόης θα πεθάνει και θα πεθάνει μέσα στη μιζέρια και με την αίσθηση ότι πεθαίνει
για τη χώρα του. Έτσι πίστευα. Bom, estamos a aproximar-nos no fim. Aqui mostro-vos à esquerda o outro retrato feito em vida de Luís de Camões, para além daquele retrato na prisão. E esta é a cópia do original, que entretanto se perdeu e que usamos na capa do livro. E à direita temos um retrato que foi produzido pela inteligência artificial, com base naquele retrato, nas descrições verbais dos contemporâneos de Camões, que fizeram a sua descrição física, e intervenção da mão humana, nomeadamente na questão do olho, que a inteligência artificial não compreendia o que era ele ter perdido o globo ocular. Όπως βλέπετε στη διαφάνεια, αριστερά είναι το πορτρέτο όταν ήταν εν ζωή ακόμα ο Λουίς ντε Καμόης και μάλιστα είναι ένα αντίγραφο ενός χαμένου πρωτότυπου, θα λέγαμε, το οποίο το χρησιμοποιούμε και στο βιβλίο, το εξώφυλλο του βιβλίου της συγγραφέως. Και στα δεξιά είναι πάλι ένα πορτρέτο, το οποίο όμως είναι αναπαραγωγή της τεχνητής νοημοσύνης, με τη συμβολή κάποιων περιγραφών από σύγχρονους του, αλλά και από στοιχεία που έχουν πάρθει από το πορτρέτο που έχουμε στα αριστερά και φυσικά και την παρέμβαση του ανθρώπινου χεριού. Pode ser a imagem do nosso Camões, enfim. Προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς ήταν tulaistον η μορφή του Καμόης εκείνη την εποχή. Termino com os versos de onde retirei o título da biografia, que surgem num cancioneiro manuscrito do século XVI e que começam assim: verdade, amor, razão, merecimento, qualquer alma farão segura e forte. Porém, fortuna, caso, tempo e sorte têm do confuso mundo o regimento. Podem resumir a vida de Camões. Μας ανέφερε λοιπόν τώρα στο τέλος, θέλει να ολοκληρώσει λέγοντας ότι κάποιους στίχους τους οποίους πήρε από τη βιογραφία του και μάλιστα βρέθηκαν σε ένα χειρόγραφο τραγούδι του 16ου αιώνα. Θα ήθελα να σας το μεταφράσω ελεύθερη μετάφραση καθαρά, συγχωρέστε με γι' αυτό. Αναφέρει λοιπόν τους στίχους αλήθεια, αγάπη, αιτία, αξία, όποια και κάθε ψυχή θα είναι ασφαλής και δυνατή. Ωστόσο, μας αναφέρει ότι υπάρχει τύχη, κάποια περίπτωση, χρόνος και μοίρα και μάλιστα είναι 4 λέξεις τις οποίες έχει χρησιμοποιήσει για τον τίτλο του βιβλίου της, δηλαδή φορτούνα, κάζου, τέμπο και σόρτ. Και στο τέλος καταλήγει λέγοντας ότι ο κανόνας της ζωής ο ίδιος έχει μπερδευτεί από τον πολύ τον κόσμο. Muito obrigada. Yo te quiero preguntar, ¿cuántos años duraste haciendo esta biografía? 5 anos. 5 años. Ρωτάει η κυρία Μαρτίνες πόσα χρόνια διήρκησε αυτή η έρευνα και αναφέρει συγγραφέας 5 χρόνια. Bueno, espero que ελπίζω κάποια στιγμή να την έχουμε στα ελληνικά, την βιογραφία του Καμόης. Έχετε ερωτήσεις? Sim. Έχει στα ισπανικά ή όχι, έχει στα ισπανικά. A biografia está traduzida em espanhol? Não, ainda não. A biografia acabou de ser publicada. Na verdade, chegou às livrarias no dia 20 de junho, na semana passada. Μόλις δημοσιεύθηκε, δηλαδή μάλιστα 20 Ιουνίου, οπότε δεν έχει... Por eso tenemos una presentación inédita de la... Sí. ¿Preguntas? ¿Más preguntas? ¿Qué fue el momento de la vida de Camões que más te gustó y que más te interesó en todo ese proceso de investigación? Eu gostei de tudo, mas a passagem pelo Oriente foi a mais desafiante, porque conseguir compreender a cronologia daqueles 17 anos e de todos os lugares por onde ele passou foi complicada, mas ao mesmo tempo permitiu-me, como perceberam, fazer belas viagens. Ρωτάει η κυρία Μαρτίνες
τι ήταν αυτό που άρεσε και πολύ στη συγγραφέα. Και μας αναφέρει ότι στην ουσία ήταν το πέρασμα στην Ανατολή. Μάλιστα ήταν αρκετά αποκαλυπτικά πολλά πράγματα και ήταν πολύ μπερδεμένα σε σχέση με τη χρονολογία ή τους τόπους, αλλά όπως μας αναφέρει στο τέλος, αυτό που ξέρεις περισσότερο ήταν και τα ταξίδια. Τι άλλο κοινό βρίσκουν μεταξύ του Καμόης και του Θερβάντες, εκτός από ότι χάσαν και οι δύο ένα μέλος του σώματος τους, κάποια απαρχία που χάσαν και οι δύο. Y que tienen un instituto. Bom, para além de serem os dois duas figuras geniais da literatura do seu tempo, há uma passagem da biografia de Camões em que eu comparo um pouco a imagem da personagem do Dom Quixote ao próprio nobre que foi ao tipo de nobreza de Camões, porque estamos a falar de um nobre com a consciência e o orgulho da sua classe, mas na verdade um nobre pobre e que se queixa da sua má fortuna. Bom, embora a personagem do Quixote seja uma caricatura. Mas Cervantes falou de Camões na sua obra, deixou uma ou outra referência, Cervantes é um bocadinho mais novo e deixou duas referências elogiosas a Camões. Portanto, conheceu e provavelmente leu, porque há duas traduções dos Lusíadas logo no ano de 1580. Há duas traduções dos Lusíadas publicadas em 1580. Sim, 1580. Βεβαίως. Μας αναφέρει λοιπόν ότι οι δύο φιγούρες, και ο Θερβάντες και ο Καμόης, ήταν πολύ σημαντικές φιγούρες. Συγκρίνει το γεγονός ότι ήταν αριστοκρατικής καταγωγής και ο Δον Κιχώτης και ο Καμόης. Αντίθετα όμως ο Καμόης ήταν, όπως αναφέραμε, ταπεινής αριστοκρατίας. Δεν είχε ούτε αξίωμα ούτε περιουσία, όμως είχε συνείδηση και είχε και περηφάνεια. Σε αντίθεση με τον Δον Κιχώτη, όπως μας αναφέρει. Επίσης, επειδή ο Θερβάντες ήταν νεότερος, ήξερε πολλά πράγματα για τον Καμόης. Στην ουσία, ο Δον Κιχώτης, μέσω του Θερβάντες, ήταν μια καρικατούρα. Και μας αναφέρει ότι οι δύο βιογραφίες που εκδόθηκαν και οι δύο το 1580. Πολύ νωρίς. Οι πρώτες βιογραφίες δηλαδή. Απλά και ο Δον Κιχώτης δεν είχε κάποιο αξίωμα από συγκεκριμένους. Ήταν παλιάς καταγωγής, από ό,τι θυμάμαι, παλιάς καταγωγής που ήταν νόμπλε, αλλά τελικά δεν είχε λεφτά και τέτοια και ήθελε να το ζήσει όλο αυτό. Και είχε βρει κάποια παλιά πράγματα του παππού του σε ντούκι, τέλος πάντων, και τα είχε φορέσει, γι' αυτό έκανε αυτή την περιπέτεια. Don Quixote também não tinha nobreza, mas queria viver todas estas coisas. Por isso descobri algumas coisas do seu avô e por isso ele fez todas as coisas, não? Não é? Não percebi. Desculpa. Don Quixote. Όχι, ότι έκανε το ίδιο. É uma pergunta? Όχι. Τον Καμόης, ουσιαστικά. Não, não é uma pergunta, mas diz que ele estava semelhante de Camões, com Cervantes e Camões, as mesmas coisas. Συμφωνεί. De acuerdo. Άρα μήπως έχει και επηρεαστεί ο Θερβάντες από τον Καμόη. Γιατί ο Καμόης αυτό που έτσι εννοεί. Ναι, ήταν παλαιότερος. Os Cervantes influenced by Camões. Os Cervantes influenced by Camões. Sim, provavelmente. Πιθανώς. As semelhanças entre as
Sim, Duas pessoas. Sim, eu não conheço muito bem, conheço em traços gerais a biografia do Cervantes, mas sei que Cervantes leu Camões e leu os Lusíadas, que estavam publicados em espanhol. Δεν γνωρίζει καλά τη βιογραφία, όμως ξέρει ότι ο Cervantes έχει διαβάσει και τη βιβλιογραφία και την ιστορία, οπότε μπορεί να έχει πάρει κάποια στοιχεία. Ναι. Απλά δεν μπορεί να μας απαντήσει ακριβώς γιατί δεν γνωρίζει τη Cervantes, γνωρίζει μόνο τον Camões. Αλλά δεν μοιάζει, μπορεί όμως. E Cervantes viajou a Lisboa, que na altura fazia parte do Reino de Espanha. Και ταξίδεψε στην Λισαβόνα την περίοδο που ήταν μέρος της Ισπανίας. Cervantes. Αυτό. Esa es la investigación para el próximo año. El segundo libro. Muchísimas gracias a todos por estar aquí. Mañana nos vemos a las 7:30. ¿7:30? Sí. A las 7 en Polyglot, que tendremos la presentación del libro de Isabel Río Novo por la editorial Bajicón. ¿Okay? Muchísimas gracias, muchas gracias por estar aquí con nosotros, que vino desde Portugal bien madrugada y está aquí con nosotros, así que muchas gracias a todos. Ευχαριστούμε πολύ όλους για την παρουσία σας.